Η Εκκλησία μας τη 12η Δεκεμβρίου, τιμά τη μνήμη του Αγίου Σπυρίδωνα, Επισκόπου Τριμηθούντος, όπως λέει ο συναξαριστής στην Κύπρο. Τριμηθούντα. Ο Άγιος Σπυρίδωνος γεννήθηκε λοιπόν στην Κύπρο γύρω στο 270. Από την παιδική του ηλικία είχε κλείσει προς τον μοναχισμό, όμως με προτροπή των γονιών του νυμφεύτηκε, αποκτώντας μάλιστα και μια κόρη, την Ειρήνη. Ήταν μάλλον εύπορος και ασχολούνταν με τους αγρούς, ενώ είχε και ένα κοπάδι ζώων. Λόγω του ουσιακού του τρόπου ζωής, μετά το θάνατο της σύζυγου του, κλήθηκε στον επισκοπικό θρόνο της ιδιαίτερης του πατρίδας, την Τριμηθούντα. Σήμερα λέγεται Τρεμετουσιά στην Κύπρο, στη διάλεκτο, την Κυπριακή. Σύμφωνα με ορισμένους συναξαριστές, ο Άγιος υπήρξε ομολογητής, επίσκοπος στους διωγμούς του Μαξιμίνου, 308 με 313, στη διάρκεια με τον οποίο διωγμών αυτών συνελήφθηκε και συνεχεία εξορίστηκε. Αργότερα φαίνεται να συμμετέχει στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, όπου κατά την παράδοση θαυματούργησε με ένα κεραμίδι για να δείξει στους αντιτριαδιστές οπαδούς του Αρείου το μυστήριο της Αγίας Τριάδος. Δηλαδή, κρατώντας το κεραμίδι στο χέρι του, οι παριστάμενοι είδαν να αναλύεται αυτό σε φλόγα που ανέρχονταν, νερό που κυλούσε ανάμεσα από τα δάχτυλά του και χώμα που παρέμεινε στα χέρια του. Έδειξε έτσι πως όπως το φαινομενικά απλό κεραμίδι αποτελείται από νερό, πυλό και φωτιά του φούρνου που είχε ψηθεί, έτσι και ο μοναδικός τριαδικός Θεός έχει τρεις υποστάσεις: τον Πατέρα, τον Υιό και το Άγιο Πνεύμα, ή αλλιώς τριάς εν μονάδι και μονάς εν τριάδι. Κατά τον Μέγα Αθανάσιο, ο Σπυρίδωνος συμμετείχε και στη Σύνοδο της Σαρδικής, σήμερα λέγεται Σόφια, είναι στη Βουλγαρία, 342 με 343. Ήταν ένας θαυματουργός ποιμένας. Μεταξύ των θαυμάτων του, βεβαιώνει ο Σημεών ο μεταφραστής, ήταν η θεραπεία του αυτοκράτορα Κωνσταντίου, με απλή επίθεση των χεριών του Αγίου. Οι συναξαριστές περιγράφουν πολλές περιπτώσεις θαυμάτων, όπως θεραπείες τυφλών, χολών, παραλύτων, δαιμονισμένων και άλλα. Αδιάψευτος μάρτυρας της θαυματουργίας του Αγίου είναι εδώ και 500 χρόνια ο κερκυραϊκός λαός. Σχεδόν σε κάθε πανήγυρη του Αγίου είναι αδύνατο να μην γίνει και κάποιο νέο θαύμα, το οποίο πληροφορείται ο πιστός λαός μέσα από τον τοπικό τύπο, αλλά και από αυτόπτες μάρτυρες. Ο Άγιος Σπυρίδων πέθανε το 348 στην Κύπρο και θαύτηκε στην Τριμηθούντα, όπου ακόμα και σήμερα σώζεται η σαρκοφάγος του. Αυτά τα μαρμάρια, τα πέτρινα δοχεία που βάζαν μέσα τα σώματα των νεκρών. Οι περιπέτειες όμως του Ιερού Λειψάνου. Στα τέλη του 7ου αιώνα το Λείψανο μεταφέρθηκε στην Κωνσταντινούπολη λόγω βαρβαρικών επιδρομών στην Κύπρο. Είχαν αρχίσει και οι Άραβες πρώτες επιθέσεις του. Μετά την άλωση, ο εφημέριος του ναού των Αγίων Αποστόλων, ο Γρηγόριος Πολύευκτος, διέσωσε από τις αγριεμένες ορδές των παλικαριών εντός εισαγωγικών του Μουάμεθ το λείψανο του Αγίου, μαζί με το λείψανο της Αυτοκράτηρας Θεοδόρας, που είχε πρωτοστατήσει στην αναστήλωση των εικόνων του 843, και τα μετέφερε με άλογο, τα δύο αυτά λείψανα, σε 2 σάκους στην παραμυθιά της Υπήρου, όπου και παρέμεινε για 2 χρόνια. Για μεγαλύτερη ασφάλεια, αυτά τα λείψανα μεταφέρθηκαν το 1456, 3 χρόνια αργότερα, στην Κέρκυρα και αποδυσαυρίστηκαν στον εκεί ιερό ναό του Αγίου Αθανασίου. Καθώς ο Πολύευκτος δεν είχε παιδιά, κληρονόμησε τα λείψανα στο συμπατριώτη Γεώργιο Καλοχαιρέτη. Αργότερα, ο γιος του τελευταίου Μάρκος, το 1483, παραχώρησε το λείψανο της Αγίας Θεοδόρας στην κερκυραϊκή κοινότητα. Όμως οι 2 άλλοι γη του συγκληρονόμοι του Ιερού Λειψάνου του Αγίου θέλησαν να πάρουν το λείψανο μακριά από την Κέρκυρα. Οι Κερκυραίοι αντέδρασαν στεναρά και τελικά το λείψανο παρέμεινε στο νησί. Το Ιερό Λείψανο μεταβάστηκε στην κόρη του ενός, κάποια Σιμίνα, που εκείνη στα 1520 παντρεύτηκε τον Στέλιο Βούλγαρη, ο οποίος αποδέχθηκε το λείψανο ως πρίκα. Έτσι υπήρχε το έθιμο τότε. Έκτοτε και μέχρι το 1925, 400 χρόνια, το λείψανο ανήκει στην οικογένεια Βούλγαρη. Από τότε ως εκείνο περιήρθε στην εκκλησιαστική αρχή του νησιού. Ο πρώτος, ο Στέλιος Βούλγαρης που είπαμε, ίδρυσε τον πρώτο ναό του Αγίου το 1530 στο προάσιο του Σαν Ρόκο, του Αγίου Ρόκου, όπως λέγεται στην Κέρκυρα. Το 1589 έγιναν τα εγγένεια του σημερινού ναού που ολοκληρώθηκε το 1594. Εκεί αναποτέθηκε οριστικά το Άγιο Λείψανο. Σήμερα βρίσκεται κοντά στο Άγιο Βήμα, εντός πολύτιμης Λάρνακας. Ακόμα και σήμερα το Ιερό Λείψανο διατηρεί την ελαστικότητα του δέρματος και παραμένει τελείως αδιάφθορο κατά Θεία Ευδοκία. Χαρακτηρίζεται λοιπόν ο Άγιος και προστάτης της Κέρκυρας. Άλλωστε, κάθε χρόνο στην Κέρκυρα γίνονται 4 λιτανίες του Ιερού Λειψάνου. Μία κάθε Μεγάλο Σάββατο, η οποία καθιερώθηκε λόγω της σωτηρίας του νησιού από τον Άγιο στο Μεγάλο Λοιμό, πιθανότατα του 1553. Μια δεύτερη λιτανία πραγματοποιείται την Κυριακή των Βαΐων,
σε ανάμνηση της απαλλαγής του νησιού από τη βουβονική Πανόλη του 1630, που είχε μεταδοθεί στο νησί από ένα ιταλικό εμπορικό πλοίο. Τρίτη λιτανία γίνεται την 11η Αυγούστου, το καλοκαίρι, σε ανάμνηση του θαύματος του Αγίου που έσωσε το νησί κατά τη δεύτερη τουρκική επιδρομή. Άλλωστε, το νησί δεν πατήθηκε, όπως και τα περισσότερα Επτάνησια, δεν πατήθηκε ποτέ από Τούρκους. Αυτό είναι το 1716. Από τότε κατάληψη Επτανήσου από τους Άγγλους, το 1814, τις λιτανίες συνόδευε τιμητικά ένα άγημα Άγγλων στρατιωτών. Αυτό απαγορεύτηκε όμως μετά το 1837 σαν τιμωρία και συνέπεια των ταραχών κατά της αγγλικής κατοχής που κάνανε οι ντόπιοι. Μάλιστα, στη Λιτανία του 1837, πολλοί Κυρκυροί πέταξαν τις αναμένες λαμπάδες τους κατά του Άγγλου αρμοστή. Διαβάζουμε από τις ειδήσεις της εποχής, σαν αντίπεινα η αγγλική ηγεσία απέλυσε όλους τους δημοσίους υπαλλήλους του νησιού. Τέλος, η τέταρτη ετήσια Λιτανία πραγματοποιείται την πρώτη Κυριακή του Νοεμβρίου, λόγω της δια του θαύματος του Αγίου Σωτηρίας του νησιού και πάλι δεύτερη φορά από Πανόλη, Πανούκλα. Ο Άγιος Σπυρίδων άρχισε να τιμάται ήδη από τον 4ο αιώνα. Είναι γεγονός ότι τιμάται περισσότερο στην Κέρκυρα ως προστάτης και ακίμητος ουρός. Μάλιστα, παρατηρείται καθημερινά στην πόλη της Κέρκυρας κάθε πρωί πολλοί κάτοικοι να εισέρχονται στο ναό του Αγίου, να σπάζουν τη λαρνακά του πριν αρχίσουν τις καθημερινές ασχολίες. Όμως ο Άγιος δεν λησμονήθηκε από τους συντοπίτες του. Δύο τοποθεσίες στην Κύπρο φέρουν το όνομά του, ενώ η μονή του Αγίου στην Τριμηθούντα συγκεντρώνει κάθε χρόνο πλήθη προσκυνητών. Για τη δεύτερη σωτηρία του νησιού, να σταθούμε λίγο από την Πανόλη, λέγεται ότι για 3 νύχτες κάτοικοι της Κέρκυρας έβλεπαν ένα εξαίσιο φως του καμπαναριού του Αγίου, ενώ κλάματα του θανατικού πλημμύριζαν την πόλη. Ο Άγιος εμφανίστηκε σε πολλούς κρατώντας το σταυρό στα χέρια του. Μάλιστα, μια άγνωστη, σκελετωμένη λέει γριά, χάραξε με τα νύχια της σταυρό στο άκρο του τείχους, σαν υπόσχεση ότι ποτέ ξανά θανατικό δεν θα χτυπούσε την Κέρκυρα. Τις επόμενες μέρες πραγματικά εξαφανίστηκε η Πανούκλα. Πολλοί πιστεύουν ακόμα και σήμερα ότι τα πασουμάκια του Αγίου φθύρονται από το περπάτημά του στον κόσμο για να βοηθήσει όσους βρίσκονται σε ανάγκη. Ακόμη λέγεται ότι η λάρνακα του Αγίου δεν υπακούει στα κλειδιά του ιερέα και παραμένει κλειστή όταν ο Άγιος λείπει μακριά και θαυματουργεί. Κύπρος Σπυρίδων ιερότατε, θρέψα το πρώην, αλλά για Κέρκυρα σώμα τεών κατέχει. Ζώντας εκείνη, δερκομένη σφόδρα, τέρπετο πάσα, αυτή κάθνητον πλην κατάπεθ όλοι. Ας έχουμε τις μεσητείες του Αγίου. Χαίρετε.